Αξιότιμες κυρίες και κύριοι, προσκεκλημένοι, αγαπητές συνδημότισσες, αγαπητοί συνδημότες. Εύχομαι σε όλους και σε όλες σας να έχουμε μια καλή χρονιά, υγεία, δύναμη και δημιουργικότητα για εσάς, τις οικογένειές σας και για ολόκληρη την κοινωνία μας. Είναι ιδιαίτερη χαρά να βρισκόμαστε όλοι εδώ στο ξεκίνημα μιας νέας χρονιάς, μιας νέας σελίδας του 2026, έτοιμη να υποδεχθεί τους στόχους μας για το νέο έτος. Το έτος που πέρασε, ο Δήμος αντιμετώπισε μια σειρά προκλήσεων σε πολλαπλά επίπεδα. Σε διοικητικό, οικονομικό, περιβαλλοντικό επίπεδο, στον πολυδομικό σχεδιασμό, την καθημερινότητα, την ποιότητα των έργων, την προσβασιμότητα, τους κοινόχρηστους χώρους, την κατάσταση των σχολείων, των αθλητικών χώρων, την διαχείριση των αδέσποτων ζώων. Σε θέματα όπως αυτά, αλλά και πολλά περισσότερα, η παράταξή μας λειτουργήσε υπεύθυνα, όπως ακριβώς έχουμε κάνει σε όλες τις περιπτώσεις, από την πρώτη στιγμή που ορκιστήκαμε να υπηρετήσουμε το Δήμο μας. Συζητήσαμε, αναδείξαμε τυχόν προβλήματα, καταθέσαμε τις προτάσεις μας και κάναμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να βοηθήσουμε ως προς τη βέλτιστη λύση. Δεν τα καταφέραμε όλες τις φορές να παρέμβουμε στο βαθμό που θα θέλαμε. Τις φορές όμως που τα καταφέραμε, νομίζω ότι το αποτέλεσμα μας δικαίωσε. Ασκήσαμε κριτική στη Δημοτική Αρχή. Αυτός είναι ένας από τους βασικούς ρόλους της αντιπολίτευσης. Να ελέγχει και να ασκεί κριτική όπου διαφωνεί. Ουδέποτε όμως αρκεστήκαμε στη στήρα διαφωνία. Η κριτική μας είναι πάντα γόνιμη και συνοδεύεται από αντιπροτάσεις. Η διαφωνία στην αυτοδιοίκηση δεν πρέπει να μας χωρίζει, πρέπει να μας κάνει καλύτερους. Γιατί πάνω από τις παρατάξεις και τα πρόσωπα προέχει ο τόπος μας. Το νέο έτος, το 2026, φέρνει νέες προκλήσεις κοινωνικές, οικονομικές, αναπτυξιακές. Ο Δήμος μας έχει ανάγκη από σχέδιο, διαφάνεια, συνεργασία και ουσιαστικό διάλογο. Το νησί μας έχει ανάγκη από διαδημοτική συνεργασία, όπως και αυτή που αναφέρατε νωρίτερα. Ως Κεφαλονιά νησί για όλους, δεσμευόμαστε ότι θα συνεχίσουμε να ασκούμε γόνιμη κριτική, να καταθέτουμε προτάσεις και να στεκόμαστε δίπλα στους δημότες, υπερασπιζόμενοι το κοινό μας συμφέρον. Αυτή η υπεύθυνη στάση, νομίζω, εξάλλου είναι που μας έχει ξεχωρίσει όλα αυτά τα χρόνια και μας έχει δώσει μια ιδιαίτερη θέση στις συνειδήσεις των συμπολιτών μας, είτε συμφωνείτε με τις θέσεις μας, είτε και όχι. Θέλω να διαβεβαιώσω όλες και όλους ότι θα συνεχίσουμε να είμαστε παρόντες στα προβλήματα της καθημερινότητας, στις αγωνίες των νέων, των εργαζόμενων, των επαγγελματιών, των ευάλωτων συμπολιτών μας. Σε κάθε προσπάθεια που προάγει την πρόοδο και τη συνοχή της κοινωνίας μας. Εύχομαι από καρδιά στο νέο έτος να φέρει υγεία σε κάθε οικογένεια, δύναμη, αισιοδοξία και περισσότερη εμπιστοσύνη στους θεσμούς. Να έχουμε μια δημιουργική χρονιά με σεβασμό, διάλογο και κοινό στόχο ένα καλύτερο αύριο. Καλή χρονιά σε όλους και όλους.